Ωραία, λοιπόν. Ευχαριστώ για τα likes, γιατί φτάσατε το στόχο που σας είχα πει. Οπότε, να το βιντεάκι. Εδώ πέρα το ζητώ να βάλει κάτι ακόμα το παιδί. Μου λέει ότι δεν θέλει. Είναι ένας YouTuber. Και τέλος πάντων έψαχνε μια όλο αυτός. Και είχα μπει στο live του και λέω γιατί να μην το κάνω. Diamond Skibidi. Πιστεύω πως άξιζε, γιατί είναι λίγο πιο ακριβό το Diamond Skibidi. Ναι, περιμένουμε. Και επειδή έχει κάτι ακόμα λεπτά, θα το βάλω το άλλο speed up και θα σας μιλήσω σε λίγο όταν τελειώσει. Πρωτού πατήσω το confirm, τέλος πάντων. Ωραία, εδώ πέρα πρωτού πατήσω το confirm, το πατάω. Αγχώθηκα, άμα έχει κάποιο script βγαίνει το base. Ευτυχώς δεν είχε. Είχα αγχωθεί λίγο εδώ πέρα, να σας πω την αλήθεια. Και να το Skibidi, το Diamond Skibidi. Skibidi Toilet. Φλεξάρω λίγο με τον εαυτό μου. Χαίρομαι, όπως θα κάνει και ο καθένας. Και επίσης ευχαριστώ για τις 300 κάτι εγγραφές. Δεν θυμάμαι πόσες είναι. Thank you για την υποστήριξη, μαγκές. Το βάζω και εδώ δίπλα. Χαίρομαι επίσης και με τα άλλα τα brainrots που πήρα. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ξέρετε τα κλασικά, βάζω εδώ και το base. Κάντε και ένα like και ένα subscribe. Ειδικά